παιδιά σε ακόμα ένα βίντεο του καναλιού. Είναι tutorial. Σε αυτό το βίντεο είμαι μαζί με την Ειρήνη. Ήθελε να με βοηθήσει να φτιάξω το ζυμάρι. Λοιπόν, είχα ανεβάσει κάποτε, πριν από κανένα 2 χρόνια, ένα βίντεο στο YouTube με μια συνταγή που χρησιμοποιούσα για το ζυμάρι. Το συγκεκριμένο βίντεο κοντεύει τις 55.000 προβολές. Πολλά σχόλια, πολλά like κτλ. Με έρχονται άπειρα μηνύματα για να βγάλω την καινούργια συνταγή που χρησιμοποιώ εδώ και κάνα χρόνο περίπου. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε τα υλικά που θα χρειαστούμε. Είναι τριμμένη φρυγανιά, περίπου στα 400 γραμμάρια. Θα χρειαστούμε σκόρδο. Θα χρειαστούμε το ρεγκάλευρο, το παίρνουμε από το Michelin. Θα υπάρχει link στην περιγραφή για το μαγαζί που μπορείτε να το προμηθευτείτε. Έπειτα θα χρειαστούμε μπισκότα Παπαδοπούλου, ενώ και χωρίς σοκολάτες και τέτοια, κλασικό. Σαρδέλα περίπου στα 500 γραμμάρια. Μυδάκι περίπου στο μισό κιλό. Εδώ πέρα είναι κάποιες προφύρες και γάπαρη. Για να το δώσουμε υγρά το ζυμάρι και αλεύρι, έτσι. Το ξεχάσαμε αυτό. Αλεύρι λευκό, όχι κίτρινο, καλαμποκάλευρο. Για να δέσουμε καλά το ζυμάρι θα χρειαστούμε γάλα, να ρίξουμε 1 λίτρο περίπου. Αυτό θα βοηθήσει τη ζύμωση για να γίνει σαν πλαστερίνι το ζυμάρι. Και λάδι. Το λάδι θα μας βοηθήσει στο να μην κολλάει στο χέρι μας το ζυμάρι. Πάμε σιγά σιγά να ξεκινήσουμε. Επίσης θα χρειαστούμε και ένα μίξερ και μία λεκάνη για να το ανακατέψουμε, έτσι. Λεκάνη θα χρησιμοποιήσουμε μεγάλη, μην βάλετε μικρή γιατί δεν θα μπορείτε να ανακατέψετε τα υλικά. Οπότε ξεκινάμε. Επίσης παιδιά, σε αυτό το βίντεο πέρα από τη συνταγή με το ζυμάρι θα είναι και ένα tutorial, ας το πούμε έτσι, για κάποιον που θέλει να ασχοληθεί με το ψάριμα με ζύμη. Θα δείξουμε από τη συνταγή, θα πάμε μετά το πώς το συντηρούμε, το τι πολυάκιστρα φτιάχνω και πώς δολώνεται το ζυμάρι. Οπότε μείνετε μέχρι το τέλος, θα είναι αρκετά ενδιαφέρον και πιστεύω θα βοηθηθεί αρκετός κόσμος. Λοιπόν παιδιά, τώρα πάμε στο εργαλείο εδώ πέρα που θα καλέσουμε. Θα ξεκινήσουμε πρώτα από τα υλικά που δεν χρειάζεται να αφήσουμε μέσα ζουμιά, για να μην χρειάζεται μετά να το πλένουμε. Οπότε ξεκινάμε από τα μπισκότα. Θα πρέπει να τα αλέσουμε όλα. Να σημειώσω ότι στο συγκεκριμένο ζυμάρι έχω πάρει αρκετά ψάρια, υπάρχουν εκεί στο κανάλι. Από τσιπούρες, αργούς, χταπόδια, κεφαλόπουλα, μελανούρια, σάλπες. Υπάρχει μεγάλη ποικιλία, το τρώνε αρκετά ψάρια. Οπότε το πρώτο βήμα είναι να αλέσουμε τα μπισκοτάκια. Λοιπόν παιδιά, έχουμε αλέσει ήδη τα μπισκότα. Τώρα σειρά έχει η σαρδέλα, περίπου στο μισό κιλό είπαμε. Είναι και ωραίο μέγεθος, έχω αφήσει κάνα 2 μέρες 3 εκτός για να αρπάξουν λίγο στη μυρωδιά. Δεν τις καθαρίζω εγώ προσωπικά, δεν χρειάζεται πιστεύω. Γιατί αρκετοί ρωτάνε αν καθαρίζω τις σαρδέλες πιο πριν. Οπότε η απάντηση είναι όχι. Είναι αυτό που σας έλεγα ότι δεν χρειάζεται καθάρισμα. Δείτε, ας πούμε, δεν έχει μείνει ούτε κόκαλο, ούτε κεφάλι, ούτε τίποτα. Τα χρειαζόμαστε όλα μέσα. Έπειτα θα πάρουμε τη λιωμένη τη σαρδέλα με ένα κουταλάκι και θα τη ρίξουμε και αυτήν μέσα, όπως είναι. Είναι βασικό συστατικό η σαρδέλα για το συγκεκριμένο ζυμάρι και για όλα τα ζυμάρια πιστεύω. Πάμε να αλέσουμε και την υπόλοιπη. Λοιπόν παιδιά, που έχουμε αλέσει τη σαρδέλα και την έχουμε ρίξει μέσα στη λεκάνη. Τώρα πάμε να αλέσουμε τα μύδια. Τα μύδια είναι καθαρισμένα έτοιμα σε σακουλάκι. Δεν χρειάζεται να πάρουμε με κέλυφους και να τυραννιόμαστε. Θα τα ρίξουμε και αυτά εδώ μέσα όλα.
άμα δεν μπουκώσει το blender με τόσα που είναι. Αλυστήκαν και αυτά, βλέπετε έχουν βγάλει και υγρά τα μύδια. Οπότε βοηθάει στο να υγραθεί το ζυμάρι και να το πλάσουμε πιο εύκολα. Θα το ρίξουμε και αυτό μέσα. Τώρα παιδιά θα πάμε στις πορφύρες. Οι πορφύρες δεν πρέπει να τις βάλουμε σε μεγάλο βαθμό, γιατί έχουν έντονη μυρωδιά. Ειδικά να τις αφήσει λίγο να χαλάσουν κιόλας. Τις έχω έξω κάνω για τις μέρες. Τόσο υλικό φτάνει. Δεν χρειάζεται παραπάνω. Πάμε να τις αλέσουμε και αυτές. Έτοιμες και οι πορφύρες. Και τώρα σιγά σιγά θα πάμε σε ένα από τα βασικότερα υλικά που χρησιμοποιώ εγώ, είναι η γάπαρη. Το δίνει πολύ ωραία μυρωδιά το ζυμάρι, για τα ψάρια, όχι για εμάς. Και είναι σχετικά φθηνή, τη βρίσκουμε εύκολα, την αλεύουμε και τη ρίχνουμε μέσα. Είπαμε η γάπαρη είναι γύρω στο 1 κιλό που θα βάλουμε μέσα. Το νου σας με τα mixer, τα blender. Έχω κάψει ήδη 3-4. Τρώνε αρκετό ζόρι, ειδικά με τις σαρδέλες. Γι' αυτό το πάω λίγο πιο χαλαρά. Βλέπετε έχει αλεστεί. Και αυτή χωρίς καθάρισμα, έτσι. Δεν μένει τίποτα. Λοιπόν παιδιά, έχουμε αλέσει και τη γάπαρη. Δεν θα μας χρειαστεί άλλο το blender. Θα ρίξουμε και τη γάπαρη μέσα. Οπότε από τα αλέσματα τώρα έχουμε τελειώσει. Η βρώμικη δουλειά τελείωσε περισσότερη. Πάμε τώρα στις σκόνες. Σειρά τώρα έχει η τριμμένη φρυγανιά, είναι περίπου στα 400 γραμμάρια. Τη ρίχνουμε και αυτή μέσα. Και έπειτα βάζουμε το ριγκάλεπρο. Είδαμε το ριγκάλεπρο είναι από το Μισελί στην Αλεξάνδρεια. Θα υπάρχει link στην περιγραφή. Η μυρωδιά είναι απίστευτη. Έλα, να ρίξω εσύ μέσα μόνο. Ρίξω το όλο. Είναι βασικό συστατικό, ίσως το βασικότερο για την κατασκευή για το ζυμάρι μας. Έπειτα θα πάμε στο σκόρδο. Από αυτό εδώ πέρα θα ρίξουμε γύρω στα 30 γραμμάρια. Κάπου εδώ είμαστε. Και έπειτα πάμε στο αλεύρι το λευκό.
Το καλαμποκάλευρο έχω παρατηρήσει ότι όταν το βάζουν μέσα δεν γίνεται τόσο καλή η υφή του ζυμαριού. Οπότε χρησιμοποιούμε το λευκό. Έλα αγαπούλα μου, ρίξα μέσα. Όλο βάλτο, ναι. Όχι όλο, λίγο θα αφήσουμε έξω, ναι. Ας το πούμε λίγο. Λοιπόν, το αλεύρι είναι 1 κιλό. Θα αφήσουμε έξω γύρω στα 200 γραμμάρια. Μήπως χρειαστεί να το σφίξουμε το ζυμάρι μας. Και τώρα πάμε παιδιά στο πρώτο τελευταίο συστατικό, το οποίο είναι το γάλα. Το γάλα είπαμε θα βοηθήσει στο να σφίξει καλά η ζύμη μας και να γίνει σαν πλαστελίνη. Είναι 1 λίτρο. Δεν θα χρειαστεί παραπάνω. Και τώρα έχει σειρά το λάδι. Να βάλεις σιλατάκια κάπου. Για ρίξε μέσα λίγο. Βάζουμε λίγο. Τώρα αυτό δεν μπορώ να σας πω ακριβώς πόσο βάζουμε, γιατί είναι ανάλογα το πότε θα αρχίσει να σφίγγει το ζυμάρι. Και να μην κολλάει στα χέρια μας. Λοιπόν, τα έχουμε βάλει όλα τα υλικά μας μέσα. Ήρθε η ώρα να ζυμώσουμε και να δώσουμε στο ζυμάρι μία υφή σαν πλαστελίνη. Αυτός είναι ο σκοπός, να γίνει σαν πλαστελίνη, για να μπορεί να κάθεται καλά πάνω στη σούστα, που θα δείξουμε την αρωματοσία αργότερα πώς τη φτιάχνουμε. Και ξεκινάμε. Λοιπόν παιδιά, το ζύμωμα έχει τελειώσει. Το ζύμωμα διαρκεί περίπου στο 10 λεπτό, τέταρτο. Έχει έρθει στην υφή που το θέλουμε. Βλέπετε ότι πλάθεται πολλά τώρα. Και το γάλα το έχει δώσει μια υφή σαν πλαστελίνη. Και θα σφίξει ακόμα περισσότερο όσο κάθεται. Λοιπόν, τώρα θα πάμε να δούμε το τρόπο που μπορούμε να το συντηρήσουμε το ζυμάρι. Λοιπόν παιδιά, ο τρόπος συντήρησης που το κάνω εγώ προσωπικά το κάνω vacuum. Έχω πάρει αυτή τη συσκευή. Την έχω τώρα περίπου 2,5 χρόνια. Κινεζιά τελείως. Φανταστείτε, την έχω πάρει 7 ευρώ. Έχει συσκευάσει άπειρα vacuum. Γιατί δεν κάνω vacuum μόνο το ζυμάρι, κάνω και τα σουπάκια, κάνω και τις σουπιές. Και δεν με έχει καταλάβει τίποτα. Δουλεύει ακόμα άψογα. Λοιπόν, πάμε τώρα. Έχω εδώ πέρα μια ζυγαριά. Max 5 κιλά. Και θα κοιτάξω περίπου να βάλω μέσα στο κάτι σακουλάκι γύρω στο 1.300. Το 1.300 μου προσφέρει περίπου στις 15-16 μπάλες. Δηλαδή ένα σακουλάκι με βγάζει 16 δολοσιές. Έτσι περίπου ξέρω και πόσο θα πάρω μαζί μου. Για να μην ξεμείνω. Σε περίπτωση που τρώνε τα ψάρια. Λοιπόν. Βλέπουμε εδώ πέρα είμαστε στα 470. Δεν μας αρέσει αυτή η μυρωδιά. Όχι. Τι καλέ. Να κάνουμε και κουλουράκια από εδώ, θέλεις? Όχι. Εδώ πέρα κάπου είμαστε εντάξει. Λοιπόν, βλέπετε εδώ πέρα το έχουμε φτάσει 1.250. Πιστεύω είναι καλά εδώ πέρα. Όπως είπαμε, 1.250 μας βγάζει περίπου στις 15-16 δολοσιές. Και πάμε τώρα να το κάνουμε το vacuum. Όπως είπαμε, κινεζιά, 7 ευρώ. Άπειρα vacuum μέχρι τώρα με το συγκεκριμένο μηχάνημα. Έτσι με αυτόν τον τρόπο
κρατάνε καλύτερα στην κατάψυξη. Βλέπετε ότι το έχει κλείσει. Θα το φέρουμε και σε μία μορφή να το πιάσει όλο. Και το πρώτο σακουλάκι μας είναι έτοιμο. Με αυτόν τον τρόπο θα συσκευάζω, θα βάζω κατάψυξη και ανά πάσα στιγμή έχω σακουλάκια με ζυμάρι για να τα πάρω μαζί μου. Τα βγάζω έξω από βραδείς, επειδή θέλω να πάω την επόμενη για ψάρεμα. Οπότε μέχρι την επόμενη μέρα είμαστε κομπλέ. Δεν ξεχνάμε ποτέ να πάρουμε στο ψάρεμά μας, όταν ψαρεύουμε με ζυμάρι, ένα σακουλάκι αλεύρι λευκό και λίγο λάδι σε ένα μπουκαλάκι. Γιατί μπορεί να χρειαστεί να ζουταρέψουμε λίγο το ζυμάρι μας. Λοιπόν, παιδιά, είδατε ότι με το συγκεκριμένο ζυμάρι, τις συγκεκριμένες ποσότητες υλικών που βγάλαμε 5 σακουλάκια. Είναι περίπου στα 6-6,5 κιλά. Το ζυμάρι θα το χρησιμοποιήσουμε σε αρκετά ψαρέματα. Εμένα δηλαδή αυτή η ποσότητα μου πάει σε 3-4 ψαρέματα σίγουρα. Πάντα παίρνω ένα σακουλάκι, ακόμα και για ledgering να πάω, να το έχω παλατέρ, να παίξω με ένα καλάμι ζυμαράκι. Έχει δώσει αρκετές συγκινήσεις αρκετές φορές, έχει σώσει την κατάσταση. Και πάμε τώρα να δούμε λίγο την αρματοσιά που θα κάνουμε. Θα χρησιμοποιήσουμε αγκίστρια νούμερο 4 με παλέτα. Χρησιμοποιώ τώρα, η εταιρεία είναι αδιάφορη που θα τα πάρετε, δεν υπάρχει λόγος να επιλέξετε κάποια συγκεκριμένη, όλες περίπου την ίδια δουλειά κάνουν. 4 ή 5 νούμερο με παλέτα, δουλεύω εγώ προσωπικά. Μία μπετονιά τριαντάρα, εγώ χρησιμοποιώ τη Black Energy της Falcon. Πολύ καλή μπετονιά, πολύ δυνατή. Εδώ πέρα ένα φελό για να μπορέσω να αποθηκεύσω τα παραμαλά μου. Θα χρειαστούμε επίσης μία σούστα για να γίνει το πολυάγκιστρο πάνω, με το ζυμάρι να σταθεροποιηθεί. Μια στριφταροπαραμάνα, ένα σίσι και μία χάντρα. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς γίνεται. Θα κόψουμε ένα κομμάτι μπετονιά, είπαμε τριαντάρα. Το κάνουμε λίγο αρκετά μεγάλο, περίπου τόσο. Θα δέσουμε περίπου στα 8 με 10 αγκίστρια. Λοιπόν, παιδιά, είπαμε αγκιστράκι 4 ή 5 νούμερο με παλέτα. Θα πάρουμε τη μία άκρη, θα την περάσουμε στο έτσι και θα πάμε μετά στην άλλη άκρη και θα την περάσουμε ακριβώς δίπλα για να γίνει αυτό το πράγμα. Όπως βλέπετε είναι ένας κύκλος. Τώρα το κρατάμε εδώ πέρα που ενώνεται και περιστρέφουμε. Αγκαλιάζουμε το κορμό από το αγκίστρι. Και τραβάμε, έτσι. Το πρώτο αγκιστράκι έχει δεθεί. Κόβουμε αυτό που προεξέχει. Και πάμε τώρα για το δεύτερο. Το δεύτερο αφήνουμε περίπου τέτοια απόσταση από το ένα αγκίστρι με το άλλο, ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, το συγκεκριμένο κύκλο που κάνουμε. Κρατάμε το αγκιστράκι με το χέρι μας, αυτό που έχουμε δέσει ήδη, για να μην μπλεχτεί με την πετονιά που θα τραβήξουμε. Και τραβάμε.
Έτοιμο και το δεύτερο. Με αυτόν τον τρόπο θα βάλουμε 10 αγκίστρια. Λοιπόν, παιδιά, βλέπετε εδώ πέρα έχουμε τελειώσει με το πολυάκιστρο. Δεν μας είναι πολύ ώρα. Γύρω στα 4-5 λεπτά το καθένα και πιο λίγο. Έχουμε περάσει 10 αγκίστρια. Είναι χωρίς παραμαλάκι το πολυάκιστρο. Θα δείξουμε σε άλλο βίντεο πώς γίνεται πολυάκιστρο με παραμαλάκι. Λοιπόν, το επόμενο βήμα τώρα είναι να βάλουμε μία χάντρα. Θα σας δείξω τώρα που θα βοηθήσει αυτό το πράγμα. Η χάντρα χρησιμοποιεί για στόπερ το τελευταίο κόμπο από το πολυάκιστρο, το αγκιστράκι μας. Και έπειτα θα περάσουμε τη σούστα. Η σούστα είναι αυτό εδώ πέρα με το ελαττήριο. Η μπετονιά μπαίνει από εδώ μέσα. Και έχουμε αυτό το πράγμα. Δέκα αγκίστρια. Λοιπόν, 10 αγκιστράκια. Τη χάντρα και από πάνω και μετά τη σούστα. Τη χαντρούλα τη βάλαμε γιατί πολλές φορές μπαίνει το τελευταίο αγκίστρι, μπαίνει εδώ πέρα μέσα στην τρυπούλα, δεν βγαίνει εύκολα και αναγκαζόμαστε να το κόψουμε. Οπότε τι γίνεται όταν το κόβουμε, μένει μέσα εδώ πέρα η μπετονιά και αχρηστεύεται το ελαττήριό μας. Οπότε καλό είναι να βάζουμε μία χαντρούλα για να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο. Τώρα θα κάνουμε εδώ πέρα στην άλλη μεριά της μπετονιάς που έχει περισσέψει για να κλείσουμε την γραμματοσιά. Θα κάνουμε ένα loop. Ο συγκεκριμένος κόμπος, το ξέρετε όλοι. Είναι από τους πρώτους κόμπους που μαθαίνουμε στο ψάρεμα. Μία θηλιά στην ουσία. Θα σαγιώσουμε και λίγο. Να γλιστρήσει. Έπειτα θα κόψουμε αυτό που περισσεύει. Και θα βάλουμε μία στριφτάρο παραμάνα. Και η γραμματοσιά μας είναι έτοιμη. Βλέπετε ότι είναι ελεύθερο, είναι σειρώμενο αυτό εδώ πέρα, το ελαττήριο. Πάμε τώρα να σας δείξω πώς βαλώνουμε το ζυμάρι σε ένα παλιότερο ψάρεμα που είχα κάνει και δείχνω ακριβώς τον τρόπο στη θάλασσα. Παίρνουμε μια μπαλίτσα, την κάνουμε λίγο πλακέ, την κουμπώνουμε γύρω γύρω από τη σούστα. Κατά αυτόν τον τρόπο και μετά παίρνουμε το πολυάκιστρο και το τυλίγουμε γύρω γύρω. Κρύβουμε μέσα τα αγκίστρια να μην φαίνονται όσο μπορούμε. Και είμαστε έτοιμοι. Το πλάθουμε λίγο καλύτερα, να ισιώσει. Και η γραμματοσιά μας είναι έτοιμη. Όπως είπαμε, στριφτάρι, χάντρα, στριφταροπαραμάνα και το παράμαλο από κάτω. Τώρα για το ζυμάρι αυτό εδώ πέρα, παιδιά, εγώ το έχω δοκιμάσει σε ενιδρίο μέσα για να δω πόσο αντέχει μέσα στο νερό, τέλος πάντων, χωρίς να διαλυθεί. Κράτησε κάνα 5ωρο, δεν είχε χαλάσει καθόλου, στο τέλος το έβγαλα. Τώρα εντάξει, μέσα είναι λίγο διαφορετικά, άμα έχει ρεύματα, άμα έχει μικρόψαρα κτλ. Αλλά πάλι αντέχει, δηλαδή αυτό εδώ πέρα χαλάει την ώρα που το βγάζεις προς τα έξω. Δηλαδή όταν πας να το ελέγξεις αν δεν έχει ψάρι, την ώρα που θα πάρει να το τραβήξεις προς τα έξω, τότε σε φύγει στο δρόμο για την ακτή. Αυτό. Λοιπόν, παιδιά,
Είδατε πως δολώνουμε το ζυμάρι μας. Τα καλάμια που χρησιμοποιώ εγώ βασικά είναι από 3,90 μέχρι 4,20. Με βολεύουνε. Καφέ είμαστε γύρω από 150 μέχρι 200, είναι καλά πιστεύω. Να έχει καλή παραβολικότητα το καλάμι. Δεν χρειάζεται κάτι ακριβό να πάρετε σε καλάμι. Θα κάνει τη δουλειά του κάποιο τηλεσκοπικό. Δεν χρειάζεται να δώσετε πολλά λεφτά. Και όπως είπαμε, ωφελώς για να αποθηκεύουμε τα πολυάγκιστρά μας. Βοηθάει αρκετά και αυτό το εργαλείο. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να βοηθηθεί κόσμος μέσα από αυτό. Να δώσω τους χαιρετισμούς μου σε όλα τα μέλη της παράκτιας ζώνης. Η ομάδα πραγματικά πάει πάρα πολύ καλά. Έχουμε μαζευτεί 4.500 κόσμος μέσα σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα και παίρνει αρκετά άτομα κάθε εβδομάδα. Παίρνει δηλαδή γύρω στα 350 με 400 άτομα την εβδομάδα. Είναι μεγάλος αριθμός που δεν το φανταζόμασταν. Γινόμαστε όλοι μια μεγάλη παρέα. Επίσης να δώσω τα φιλιά μου σε όλους αυτούς που γουστάρουν το ψάρεμα με το πολυάγκιστρο και τα ζυμάρια. Να δώσω τα φιλιά μου και σε αυτούς που δεν το γουστάρουν και το σνομπάρουν. Επίσης να ευχαριστήσω τον Δημήτρη τον Μισελή για τα ρεγκάλευρα που μου έδωσε. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα προμηθευτείτε, είπαμε, από το μαγαζί όποιος θέλει στην Αλεξάνδρεια. Μισελής Physics Store, θα αφήσω κάτω στην περιγραφή ένα link. Θα υπάρξει και ένα giveaway για το συγκεκριμένο βίντεο. Οι όροι συμμετοχής θα είναι μια εγγραφή στο κανάλι και ένα σχόλιο κάτω από το συγκεκριμένο βίντεο. Όταν θα πάω στο επόμενο ψάρεμα, θα κάνω και την κλήρωση. Τώρα μάλλον θα είναι σε 1-2 εβδομάδες εκεί πέρα. Θα ανακοινώσουμε την ακριβή ημερομηνία και στο Facebook, στην ομάδα Παράκτια Ζώνη, αλλά και στην κοινότητα του YouTube. Θα κληρώσουμε 1 κιλό ρεγκάλευρο, 5 σούστες και 10 πολυάγκιστρα. Η αποστολή δικιά μας, δεν θα βαρεθείτε πουθενά. Άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like, εγγραφή για να μην χάνετε αυτά τα βίντεο από εδώ και πέρα. Γεια σας.